Ποιες είναι άραγε κάποιες κακές συνήθειες και επιλογές οι οποίες στην Αυστραλία παίζει να σε καταστρέψουν? Τι μπορεί να πάει στραβά? Ποιες είναι οι αδυναμίες σου? Ποιες οι αμαρτίες σου? Στο σημερινό βίντεο θα δούμε μαζί τι πρέπει να αποφύγεις για να μπορέσεις πραγματικά να ευημερήσεις σε αυτή τη χώρα, και είμαι σίγουρος ότι αυτά που θα πούμε σήμερα ισχύουν και για άλλες χώρες του εξωτερικού. Το ταξίδι έχει προοπτικές και μείνε μέχρι το τέλος, γιατί κανένας από εμάς δεν είναι άγιος. Let's begin! Είμαι ο Διονύσης ή όπως με φωνάζουν εδώ κάτω, Ντένις, και καλώς ήρθατε στο κανάλι Greeks Down Under. Ζω και εργάζομαι στο Σίδνεϊ της Αυστραλίας τα τελευταία 14 χρόνια. Εδώ θα βρεις αληθινές εμπειρίες, χρήσιμες συμβουλές και πρακτικές πληροφορίες για τη ζωή μακριά από την Ελλάδα. Στόχος μας είναι να ενημερώσουμε όλους όσους θα ήθελαν να μάθουν περισσότερα για το πώς άραγε είναι η ζωή σε μια χώρα του εξωτερικού. Ξεκινάμε από κάτι το οποίο είναι πασιφανές. Μην πάρεις καινούριο αυτοκίνητο. Είσαι στην Αυστραλία και αντί να φτιάξεις ένα οικονομικό πλάνο, να φτιάξεις τη ζωή σου, πας και μου κοιτάς το τελευταίο μοντέλο που κυκλοφόρησε. Μάρε Διονύση, εσύ δεν είπες ότι χωρίς αυτοκίνητο δεν βγαίνει? Το είπα, αλλά μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου με ένα φτηνό μεταχειρισμένο. Θέλεις να γίνεις viral προφανώς, Ξέρω, κάποτε πουλάγες μούρι με το αμάξι σου. Τώρα όμως βρίσκεσαι σε άλλο στάδιο της ζωής σου. Το αυτοκίνητο χάνει το 10% της αξίας του με το που βγει από την αντιπροσωπεία. Και μέσα σε 3-4 χρόνια έχει χάσει τη μισή του αξία. Και εσύ όχι μόνο το πήρες του κουτιού, το πήρες και με δόσεις και τώρα σε έχουν γονατίσει οι τόκοι. Σας πονάει, να σας πονέσει! Το αυτοκίνητο ίσως είναι η πιο ύπουλη παγίδα για κάποιον που ζει στην Αυστραλία. Επειδή πολύ απλά το χρειάζεσαι και επειδή το χρειάζεσαι θέλεις να έχεις και κάτι καλό. Το ζητούμενο είναι να πηγαίνεις στη δουλειά σου, να κάνεις τα ψώνια σου και να μην τραβάς τα βλέμματα. Κράτα τα λεφτά σου για σπουδές, για αίτηση βίζας, για αίτηση μόνιμης παραμονής ή αν έχεις καθαρίσει με όλα αυτά για μια δύσκολη στιγμή ή πολύ απλά για επενδύσεις. Και ένα αυτοκίνητο second hand, όπως το λέμε εδώ πέρα, μια χαρά θα σε βγάλει. Από τα μεγαλύτερα λάθη που μπορείς να κάνεις στην Αυστραλία ή σε οποιαδήποτε χώρα του εξωτερικού είναι η επιλογή του σπιτιού που θα μένεις. Ανάλογα με τη φάση που βρίσκεσαι στη ζωή σου, πρέπει να κινηθείς κατάλληλα. Εάν ήρθες μόλις τώρα, οπωσδήποτε μένεις με συγκάτοικο. Ή μάλλον όχι, μένεις με συγκάτοικους. Μάρε Διονύση, θέλω να μένω μόνος μου, να έχω την ηρεμία μου. Ρε εσύ, είσαι στα καλά σου? Ξέρεις γιατί τιμές μιλάμε εκεί έξω? Πολλά τα λεφτάρι. Όταν βέβαια η ζωή σου προχωράει, τότε ένα ωραίο διαμερισματάκι είναι αναγκαίο. Και εδώ μπορείς πολύ εύκολα να πέσεις σε παγίδα. Για να το πούμε ξεκάθαρα, είσαι πιο αποδεκτός στην κοινωνία εάν ζεις σε καλή και ακριβή περιοχή. Ακόμα και αν το διαμέρισμα είναι τρύπα. Οπότε έχεις δύο επιλογές. Ή μένεις σε καλή περιοχή, εντός εισαγωγικών καλή, και το σπίτι είναι χάλια και το νίκη σε τσακίζει, ή μένεις λίγο πιο μακριά, λίγο πιο έξω από την πόλη, βγαίνεις μια χαρά οικονομικά, αλλά κάποιοι γνωστοί σου λένε Καλά, σοβαρολογείς τώρα, θα έρθεις να μείνεις εδώ? Θα κάνεις μια ώρα να κατέβεις στο κέντρο για κλάμπινγκ. όπως πάντα η επιλογή είναι δική σου. Ίσως κάποια στιγμή στο μέλλον να θελήσεις να αγοράσεις και το δικό σου σπίτι. Και εδώ θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Γιατί η ίδια ελληνική νοοτροπία σου βάζει τρικλοποδιά. Στην Αυστραλία δεν πρόκειται να πάρεις ποτέ σπίτι. Εάν δεν πάρεις σπίτι είσαι αποτυχημένος. Γιατί μας ήρθες εδώ πέρα? Και επειδή ο επιτυχημένος Έλληνας στο εξωτερικό είναι και ιδιοκτήτης σπιτιού, πας και δίνεις όλες σου τις οικονομίες και παίρνεις ό,τι να είναι, όπου να είναι. Και καταλήγεις με ένα δάνειο 1 εκατομμυρίου για κάτι που στην τελική δεν θέλεις. Πίστεψέ με, σήμερα υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να βγάλεις λεφτά. Οι εποχές έχουν αλλάξει και η αγορά σπιτιού δεν είναι μονόδρομος. Τώρα, εάν επιμένεις να αγοράσεις σπίτι, απλά πρέπει να αποδεχτείς ότι το πρώτο σου σπίτι δεν θα είναι το σπίτι των ονείρων σου. Οικονομία, χρόνι. Οικονομία. Αγόρασε κάπου που η αξία θα ανέβει σε 5-10 χρόνια. Και σε βάθος χρόνου θα είσαι και πολύ καλύτερα.
Από τους μεγαλύτερους οικονομικούς βούρκους σε μια ξένη χώρα είναι εννοείται το τσιγάρο και το αλκοόλ. Το τσιγάρο είναι διαχρονική κακή συνήθεια του Έλληνα παγκοσμίως. Και τραβάγανε και ρουφάγανε σαν τις άβρες. Εάν στην Ελλάδα ήταν απλά ένα τσιγαράκι, στην Αυστραλία μπορεί να σε καταστρέψει οικονομικά. Ξέρεις πόσο έχει ένα πακέτο τσιγάρα εδώ κάτω? Εάν θέλεις να ζήσεις στο εξωτερικό, σε συμβουλεύω να το κόψεις όσο είναι νωρίς. Αυτοί που είναι ήδη στο εξωτερικό και καπνίζουν, το ίδιο θα σου πούνε. Γιατί απλά σου κάνουν και τη ζωή πολύ δύσκολη. Το τσιγάρο απαγορεύεται σχεδόν παντού. Δεν μπορείς να το ευχαριστηθείς πουθενά και το χρυσοπληρώνεις. Αλήθεια τώρα, αξίζει. Πάμε τώρα στα ποτά. Ο αγγλοσαξονικός κόσμος έχει παράδοση. Το τι κατεβάζουν κάθε βράδυ δεν περιγράφεται. Είναι ένας λόγος που αποφεύγω να βγαίνω με Αυστραλούς. Γιατί όταν βγαίνεις με παρέα, ο καθένας θα κεράσει μία γύρα ποτά. Εάν είστε 2, θα πιεις 2 ποτά. Εάν είστε 4, 6, 10... Κατέβασε όλη την παρακάτω! Γι' αυτό φεύγουν όλοι και τύφλα και άφραγγοι. Ρώτα το γιατί η αγάπη αυτή έχει... Μα ξέρεις πόσο κάνει ένα απλό ποτό? Εάν έχεις και κοπέλα μαζί σου? Και ξαφνικά μια βραδινή έξοδος μπορεί να σου κοστίσει με 1-2 ποτά και με 2-3 κεράσματα γύρω στα $150. Για να πεις ότι πέρασες καλά. Τι πέρασες καλά δηλαδή που τα μισά δεν θα τα θυμάσαι? Έλα ρε φίλε, δηλαδή να μην βγω καθόλου. Δεν είπα κάτι τέτοιο. Αλλά κάθε φορά που βγαίνεις, πίνεις και καπνίζεις, φαντάσου πού θα μπορούσαν να πάνε όλα αυτά τα λεφτά. Γιατί αυτά τα λεφτά κυριολεκτικά τα κες. Και πίστεψέ με, ο μελλοντικός σου εαυτός θα σε ευγνωμονεί εάν σταματήσεις αυτές τις συνήθειες όσο γίνεται πιο γρήγορα. Κάτι που επίσης μπορεί να σε καταστρέψει άνετα εκεί έξω είναι ο τζόγος. Το χόμπι που σου παίρνει τη ζωή. Γιατί αν υπάρχει ένα πράγμα που σε διαλύει σιωπηλά στην Αυστραλία, είναι αυτό. Τα ορφανά πορεύονται και οι χείρες κονομιώνται, κορόιδε εδώ μέσα. Εδώ κάτω μπορείς να στοιχηματίσεις στα πάντα. Ποδόσφαιρο, ράγμπι, υποδρομίες, σκυλοδρομίες. Ρε εσείς, πάτε καλά. Στα σκυλιά. Μα σκυλιά. Είναι αρχοντικό παιχνίδι το υποδρομή, είναι για αρχόντις το υποδρομή. Οι Αυστραλοί χάνουν πάνω από 25 εκατομμύρια τον χρόνο στο τζόγο. Πας για μια γρήγορη πρόβλεψη, ένα σιγουράκι, και ξαφνικά μέσα σε 6 μήνες χρωστάς κάρτες, έχεις κρύψει τραπεζικούς λογαριασμούς από τη γυναίκα σου, έχεις πουλήσει το ποδήλατο του παιδιού σου για να ξεχρεώσεις τους τοκογλύφους. Μα καλά, τέτοια ζωή ονειρευόσουν. Και εσύ περιμένεις ακόμα να σου κάτσει αυτό το σιγουράκι. Όλα αυτά όμως δεν είναι τίποτα μπροστά στα περιβόητα φρουτάκια. Ή όπως τα λέμε εδώ, πόκις. Η μεγαλύτερη πληγή αυτής της χώρας. Και δεν χρειάζεται να πας καν καζίνο. Τα βρίσκεις παντού. Πέρυσι μόνο οι Αυστραλοί έχασαν $15 δισεκατομμύρια στα φρουτάκια. Δυστυχώς το 80% των κερδών προέρχεται από ανθρώπους που έχουν πραγματικά πρόβλημα. Ανθρώπους που απλά δεν μπορούν να σταματήσουν. Και αυτά τα μέρη έχουν ένα απίστευτο σύστημα να σε κρατάνε μέσα. Ένας λόγος για να μπεις είναι εννοείται ο δωρεάν καφές. Ναι, να μην πιεις ένα καφεδάκι. Τζάμπα. Τους έπιασες κορόιδο, Πώς τα βρίσκουν οι βλαμμένοι μεταξύ τους. Επίσης τα φρουτάκια είναι από τα λίγα και τελευταία μέρη στην Αυστραλία όπου ακόμα επιτρέπεται το κάπνισμα μέσα. Άκου να δεις πράγματα. Γιατί άμα καπνίζεις, κάποια στιγμή θα βγεις έξω, να ξεχαρμανιάσεις. Και άμα βγεις, έστω και για μια στιγμή, πόσες πιθανότητες έχεις να σηκωθείς να φύγεις? Βλέπεις πως σε κρατάνε μέσα? Με καφέ και τσιγάρο. Μπράβο! Είσαι Έλληνας. Το τρελό της υπόθεσης είναι ότι αυτοί οι οποίοι είναι θυσμένοι στο τζόγο είναι οι πρώτοι που σου λένε ότι η Αυστραλία είναι ακριβή, η Αυστραλία είναι χάλια, δεν πρόκειται να τα καταφέρεις ποτέ σε αυτή τη χώρα. Καλά, αφήστε μας εμάς τη μοίρα μας, κοιτάξτε τη δικιά σας. Εάν θες να ευημερίσεις σε αγγλόφωνες χώρες του εξωτερικού, μην πατήσεις το πόδι σου ποτέ εκεί μέσα. Εάν τώρα σου αρέσει τόσο πολύ να πατάς κουμπάκια, τι να σου πω. Παίξε PlayStation. Και κλείνουμε με κάτι το οποίο σίγουρα θα σου καταστρέψει τη ζωή, αλλά σ' αρέσει. Και εννοείται είναι οι γυναίκες. Πυργινή και θάλασσα που λέει και ο λαός. Τι είναι αυτό που θέλουν οι γυναίκες? Σεργάς.
Είσαι μόνος, ελεύθερος και αποφασίζεις να βγεις έξω για να γνωρίσεις τη γυναίκα των ονείρων σου. Το παιχνίδι εδώ είναι ακριβό. Γιατί αν δεν κεράσεις, δεν έχει συνέχεια. Είχα έναν φίλο πριν κάμια δεκαετία που είχε ένα πολύ ωραίο σύστημα για να μην ξοδεύεται. Έβγαινε πάντα αργά, κατά τις 12.30-1 η ώρα το βράδυ. Ναι, αυτό είναι αργά. Γιατί όπως έλεγε, οι πρωινοί θα έχουν ήδη κεράσει τις κοπέλες τα πρώτα ποτάκια. Έτσι αυτός την έβγαζε πιο φθηνά. Δηλαδή με 1-2 ποτά είχε βγάλει γκόμενα. Σίγουρα ποτέ δεν ήταν πρώτης διαλογής, αλλά όπως έλεγε και αυτός, φίλε Διονύση, σε αυτή τη χώρα, εάν δεν μπαζώσεις, δεν χτίζεις. Ο καθένας με τα γούστα του. Τώρα πες ότι συζείς με μια κοπέλα. Αν μένετε μαζί πάνω από 2 χρόνια, τότε η σχέση σας θεωρείται de facto. Και τι σημαίνει αυτό? Το αισθάνομαι. Η Αυστραλία με βάση το Family Law Act λέει ότι πρέπει να γίνει δίκαιη κατανομή. Αλλά στην πράξη, αντικειμενικά, η γυναίκα προστατεύεται πάρα πολύ από την πολιτεία και τις περισσότερες φορές παίρνει τα περισσότερα. Γιατί ναι, εάν κάνει κάτι ο άντρας, φταίει ο άντρας. Εάν κάνει κάτι η γυναίκα, φταίει πάλι ο άντρας. Γιατί για να κάνει κάτι της έκανες. Πολλοί άντρες βρέθηκαν να πληρώνουν υπέρογκα ποσά για χρόνια, να χάνονται περιουσίες, σπίτια, επιχειρήσεις. Γιατί πολύ απλά έτυχε να αγαπήσουν τον λάθος άνθρωπο. Βέβαια, μην κατηγορούμε μόνο τις γυναίκες, και ο άντρας σε μία σχέση έχει πολύ μεγάλη ευθύνη. Έχω πάρα πολλές ιστορίες και από γυναίκες. Οπότε πριν κάνεις την επόμενη σου κίνηση, σκέψου καλά. Είναι αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σου? Γιατί στην Αυστραλία ωραίοι οι έρωτες, αλλά μπορεί να σου κοστίσουν ακριβά. Πολύ ακριβά. Σκέφτεσαι κάποια στιγμή στο μέλλον να δοκιμάσεις την τύχη σου εκεί έξω? Συμφωνείς με αυτά που είπαμε σήμερα? Εσύ τι λάθη έχεις κάνει στη ζωή σου? Είτε είσαι στην Ελλάδα, είτε στην Αυστραλία, είτε σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού. Εάν βρήκες το βίντεο ενδιαφέρον, please like and subscribe για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Επίσης, κάνε ένα σχόλιο. Θετικό, αρνητικό, δεν έχει καμία σημασία. Απλά σε τον αλγόριθμο του YouTube να κάνει αυτό που πραγματικά ξέρει. Μείνε συντονισμένος και τα λέμε την επόμενη φορά. See ya!